Εσύ ξέρεις πώς να φροντίζεις και να περιποιήσεις σωστά τα πλεκτά σου? Όχι! Φτιάξε καφέ να στα πω. Τσιγκρικλών! Νούμερο 1. Σος. Διαβάζουμε πάντα την ετικέτα που γράφουν μέσα τα ρούχα, δηλαδή τις οδηγίες πλυσίματος σε όλα μας τα ρούχα. Και πόσο μάλλον στα πλεκτά που είναι και πιο ευαίσθητα. Το πιο πιθανό είναι σε όλα τα πλεκτά, είτε είναι συνθετικά είτε είναι 100% μάλινα, να βρεις την ένδειξη χεράκι. Που αυτό σημαίνει είτε το πλένεις στο χέρι, είτε το βάζεις στο πλυντήριο, αλλά πάντα στο πρόγραμμα που είναι για τα ευαίσθητα, το οποίο μιμείται το πλήσιμο στο χέρι. Δηλαδή δεν στρίβει. Καλά, το ίδιο κάνουμε και άμα το πλύνουμε στο χέρι. Δεν θα το στρίψουμε έτσι σε καμία περίπτωση. Βέβαια, ο κανόνας λέει όταν είναι 100% μαλλί, αποφεύγουμε το πλυντήριο. Δηλαδή το κάνουμε μόνο στο χέρι. Νούμερο 2. Επιλέγουμε πάντα κατάλληλο απορριπαντικό. Δηλαδή να είναι υγρό και όχι σκόνη και να είναι ειδικό για μάλινα. Τρίτον, ξέρω πόσο θέλεις να μοσχομυρίζουν τα ρούχα σου, αλλά όσο μπορείς απέφυγε το μαλακτικό. Γιατί απλά χαλάνε οι ίνες του, δηλαδή η ελαστικότητά του. Νούμερο 4. Απλώνουμε, δεν κρεμάμε. Τι σημαίνει αυτό? Όταν τα βγάλουμε από το πλυντήριο, δεν τα κρεμάμε πάνω στο σκοινί ή στην απλόστρα. Τι κάνουμε? Τα βάζουμε οριζόντια πάνω στην απλόστρα μέχρι να στεγνώσουν. Και 2 extra tip μόνο για σένα. Απέφυγε να τα πλένεις συχνά τα πλεκτά σου. Που τι σημαίνει αυτό? Όταν δεν είναι λερωμένα, μπορείς απλά για να πάρουμε μια φρεσκάδα να πάρουμε τον αέρα του, βέβαια, να τα βγάζεις έξω να τα αερίζεις μόνο το πρωί όταν έχει ήλιο και ποτέ το βράδυ που έχει υγρασία ή όταν είναι βροχερός ο καιρός. Και extra tip νούμερο 2. Πώς να τα αποθηκεύεις? Δεν θα τα κρεμάς ποτέ στην κρεμάστρα γιατί ξεχυλώνουν εδώ στους ώμους και χαλάνε τη φόρμα τους, αλλά να τα διπλώνεις και να τα αποθηκεύεις στη ντουλάπα σου σε ένα σιτάρι, βάζοντας μέσα κάτι για το σκόρο ή ένα φακελάκι λεβάντα. Αλλά αν θέλεις όντως να τα κρεμάσεις σε μια κρεμάστρα, φυσικά σου έχω δείξει ήδη αυτό το tip σε προηγούμενο βίντεο πώς να το τοποθετείς σαν παντελόνια πάνω στην κρεμάστρα. Και έτσι όπως θα το βάλεις, δεν θα χαλάσει ποτέ η φόρμα τους. Πίστεψέ με. Αυτά λοιπόν από μένα για σήμερα. Εσύ τα ήξερες όλα τα tip αυτά που σου είπα σήμερα? Γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποιο άκουσες για πρώτη φορά. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Τζικιτικλών!